Καλά πάει ο Χρυσοχοΐδης, Ελέγχει κάπως την κατάσταση. Προσαγωγές, εκατοντάδες συλλήψεις, πέφτει ξύλο, αλλά μου είπε η Κάτια Μακρύ, το ξύλο το σοσιαλιστικό βγήκε από τον παράδεισο. Το άλλο της επάρα της δεξιάς ήτανε που πείραζε. Τώρα η Ιωσήφ μου το ξύλο έχει βγει από τον παράδεισο. Ο κόσμος πρέπει να κλείνεται στο σπίτι του. Δεν επιτρέπεται κάποια κολόπεδα να κάνουν την Αθήνα δεκεμβριανή κάθε χρόνο. Και βεβαίως ο Μάικλ, ο Μιχάλης, τα πάει καλά. Μέχρι στιγμής βέβαια, γιατί έχουμε και ένα πανεκπαιδευτικό σήμερα. Αλλά μένα η Κάτια η Μακρύ μου το είπε. Η καταστολή επί των ημερών του Πασόκ έχει παιδευτικό χαρακτήρα. Και εκπαιδευτικό χαρακτήρα. Συμμορφώνει, συνετίζει, αναμορφώνει και ανασυγκροτεί την ψυχή ημών. Τας ψυχάς ρε, ό,τι θέλεις. Μου λέει ο Λευτέρης, αν είχαν γίνει τόσες προσαγωγές επί Νέας Δημοκρατίας θα έβραζε ο τόπος. Αγάπη μου γλυκιά, στόπα, το έχει αναλύσει η Κάτια Μακρύ. Άλλο δυνάμεις καταστολής σοσιαλιστικές και άλλο δυνάμεις καταστολής της επάρα της δεξιάς. Στο έχω αναλύσει. Είναι διαφορετικό το γκλόπ και η αίσθησή του. Επίσης είναι διαφορετικό το χημικό. Το χημικό, το σοσιαλιστικό το μυρίζεις και είναι σανς. Είναι Chanel 5. Είναι Dolce Gabbana. Είναι Armani Coat. Ξέρω τι σας λέω εγώ. Ενώ της επάρα της δεξιάς το χημικό σε στέλνει στο νοσοκομείο. Διαφορετική είναι η προσαγωγή από σοσιαλιστές. Σε πηγαίνουν με ωραίο τρόπο μέσα. Σου βάζουν χειροπέδες με πολύ ωραίο τρόπο. Σε φυλάνε και στο μάγουλο. Σου λένε σοσιαλιστή μου, αντιεξουσιαστή μου, αναρχικέ μου, πάρε 3 κλωτσές, έλα μέσα και σ' αγαπάμε. Ενώ επί επάρα της δεξιάς ήταν διαφορετικά οι 3 κλωτσές και οι μπουνιές. Και τώρα η ζαρντινιέρα είναι σοσιαλιστική. Βεβαίως. Πάντως εδώ που τα λέμε, ο Μάικλ, ο Χρυσοχοΐδης, είναι παραγωγικός. Είναι παραγωγικός. Κάτι κάνει. Κάτι κουνάει. Βέβαια, εγώ όπως τον βλέπω, γιατί τον αγαπώ πολύ, κάποια στιγμή θα σαλέψει με αυτά που αντιμετωπίζει, αλλά τέλος πάντων. Μου λες ότι είχαμε ρεκόρ συλλήψεων. Δεν είναι συλλήψεις. Είναι προσκλήσεις για ένα Σαββατοκύριακο, ας πούμε, στην ασφάλεια. Υπήρχε catering μέσα. Είχανε σουδάκια, είχανε κλεράκια, είχαν απ' όλα για τους συλληφθέντες. Δεν ήταν όπως επί επάρα της δεξιάς, μπουντρούμ έτσι σκέτο. Ο Μιχάλης είχε φροντίσει. Είχανε πάρει DVD, βλέπανε DVD. Είχανε κοκάκια, τυροπιτάκια, σπανακοπιτάκια, είχαν απ' όλα. Με το που έμπαινες, αμέσως στη ρεσεψιόν της ασφάλειας, όπως σε πηγαίναν τσουβαλάτο, αμέσως σου λέγανε άνοιξε το στοματάκι σου, άνοιξε το στοματάκι σου. Παιδί μου, περνάγανε σπανακοπιτάκι μέσα. Δεν ήταν έτσι τα πράγματα όπως τα περιγράφει ο Ιωσήφ. Ρε παιδάκι μου, σου λέω, η Κάτια αλλιώς μου τα είπε. Αφού μου είπε ότι στο τέλος κόψανε και τούρτα. Ναι.